Σήμερα θα φτιάξουμε αλάδοτο φαγητό, μακαρόνια με αβοκάντο, με σάλτσα αβοκάντο. Λοιπόν, μία κουταλιά αλάτι, ένα πακέτο μακαρόνια βίδες, εγώ βάζω βίδες και τα αφήνουμε να βράσουν. Τώρα θα φτιάξω και τυρί νηστίσιμο. Θα βάλω κάσιους, 100 γραμμάρια κάσιους, θα βάλω διατροφική μαγιά, τρεις κουταλιές της σούπας, θα βάλω λίγο σκόνη σκόρδο, θα βάλω λίγο πιπέρι. Εμένα μου αρέσει και βάζω και λίγο μπούκοβο. Και τώρα θα τα αλέσουμε στο μπλέντερ. Ξέχασα να βάλω και λίγο αλάτι. Λίγο. Κάνουμε άλλη μία. Και είναι έτοιμο. Αυτό θα το βάλω σε ένα βαζάκι και θα το έχω για νηστίσιμα μακαρόνια. Ό,τι νηστίσιμο φτιάχνω το χρησιμοποιώ σαν τυρί. Έτοιμο. Και το φυλάω στο ψυγείο. Τώρα θα φτιάξουμε τη σάλτσα. Εγώ θα βάλω 2 μικρά αβοκάντο. Αν είναι μεγάλο θα βάλετε ένα. Αν είναι μικρά, 2 για ένα πακέτο μακαρόνια. Πρέπει τα αβοκάντο να είναι γινωμένα. Εάν δεν είναι, δεν θα βγει καλή η σάλτσα. Λοιπόν, έχω βάλει 2 μικρά αβοκάντο. Θα βάλω 1 κουταλιά της σούπας φυστικό βούτυρο. Θα βάλω 1 μικρό κουταλάκι μέλι. Λίγο σκόρδο. Λίγο πιπέρι. 2 κουταλάκια διατροφική μαγιά. Και θα βάλω και μισό λεμονάκι. Λίγο αλάτι. Έχω φυλάξει και λίγο νερό από τα μακαρόνια. Λίγο. Μια χαρά είναι. Αυτή πρέπει να είναι η υφή, έτσι. Θα αδειάσω μέσα όλο το μείγμα.
Θα βάλω και το νηστίσιμο τυράκι που φτιάξαμε. Είναι πάρα πολύ ωραίο νηστίσιμο φαγητό και χορταστικό.